Να σου πω τώρα, επί τη ευκαιρία. Μάλλον, να σου πω, μισό, να ξεκινήσουμε από το εξής. Αν και δεν θέλω να το φάμε όλη την κουβέντα μας. Τώρα, Θανάση, εσύ κοιτάζεις αυτό, αναπτύξεις οικονομικά, αυτά, εκεί που ασχολείσαι. Και σου σκάει κάθε δύο μήνες, κάθε τρεις μήνες ένα πράγμα, ας πούμε, και κάθε δύο-τρεις μήνες, τέσσερις, βιασμοί, μαστροπίες, αυτό. Τι γίνεται, ρε παιδί. Και μετά γίνεται και πολιτικό όλο αυτό. Καλά, πολιτικό το κακώς γίνεται. Το θέμα για, έγινε χαμός. Σας παρακαλώ πολύ. Δηλαδή, άκουσα και την κυρία Βαγενά και ξέρετε, εδώ πολύ. Δεν είναι ωραία οι χαρακτηρισμοί. Δεν συνάδουν με τον πολιτικό πολιτισμό και κάτι χάστα και κάτι περίεργα. Νομίζω ότι ούτε τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ συμφωνούν. Μα τον μάζεψε. Η κυρία Γεροβασίλη το μάζεψε τελώς το θέμα. Όχι, είπε και συγγνώμη, κυρία Βαγενά. Ναι, είπε συγγνώμη. Το θέμα είναι ότι θεωρείται γίνεται πολιτική εκμετάλλευση, παιδί μου. Δηλαδή, κοιπάει. Τώρα, να πω λίγο την άποψή μου και μπορεί κάποιος να του δυσαρεστήσει, αλλά ξέρεις, δεν με ενδιαφέρει. Να πω λοιπόν ότι όσο πλησιάζουμε προς τις εκλογές, όλα τα θέματα μπαίνουν στο πεδίο της πολιτικής αντιπαράθεσης. Όμως, έχω πει ότι τα εθνικά θέματα. Τα θέματα αυτό με τους βιαστές. Να πλακωθούμε για την ακρίβεια. Πλακωθούμε. Πλακωθούμε για τα μεταρρυθμίσεις. Ναι. Και σκληρή κριτική στην κυβέρνηση. Εγώ θα είμαι η πρώτη που. Και κάνω. Αλλά να πω ότι είναι παιδεραστές σε συγκεκριμένο κόμμα και αυτό να το αναπαράγω και στα social media. Είναι ντροπή. Θανάση. Θυμόμαστε τα προβλήματα της κοινωνίας κάθε φορά που σπάει ένα σπυρί. Ναι. Λοιπόν, υπάρχουν έρευνες που λένε ότι έχουμε σοβαρό πρόβλημα την ενδοοικογενειακή βία, για παράδειγμα. Έχει ασχοληθεί κανείς. Αυτό θα έπρεπε να γίνει πολιτικό θέμα. Αυτό θα έπρεπε να, θα έπρεπε να γίνει. Ναι, σωστό. Δηλαδή, πώς θα αντιμετωπίσουμε την ενδοοικογενειακή βία, πώς θα αντιμετωπίσουμε το θέμα της σεξουαλικής αγωγής στα σχολεία. Αυτά είναι πολιτικά θέματα. Γιατί όταν δεν τα αντιμετωπίζεις. Σου κάνε μετά έτσι. Κάνε κάπως έτσι. Ναι. Τώρα, είναι γεγονός από την άλλη πλευρά ότι για πολλούς και διαφορετικούς λόγους η κατάσταση φαίνεται να είναι πολύ χειρότερη από ό,τι ήταν στο παρελθόν. Δηλαδή, έχουμε περισσότερα άσχημα περιστατικά που βρίσκουμε μπροστά μας. Μήπως αναδεικνύονται κιόλας. Μήπως ναι, ο κόσμος πάει σίγουρος, να καταγγείλει κιόλας. Ακριβώς. Δεν είμαι σίγουρος εάν τα πράγματα είναι χειρότερα από τα πριν 10 χρόνια ή αν. Εμφανίζονται, βγαίνουν πια, σκάνε και τα. Αλλά θα ήθελα πραγματικά από τον πολιτικό κόσμο να ασχοληθεί με την ουσία. Να προσφέρει, παιδί μου, πολιτική προτάσεις. Και να κάνει και κριτική, Θανάση μου. Και ο ρόλος της αντιπολίτευσης και της αντιπολίτευσης να κάνει κριτική στην κυβέρνηση. Να πει κάτι, να βάλει σε θέση. Να κάνει κριτική στην κυβέρνηση, γιατί δεν έχει δώσει πόρους για να μπορέσουν οι κοινωνικές υπηρεσίες να έχουν ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτό έχει ένα νόημα. Και στην ακρίβεια. Επιμένει ο ΣΥΡΙΖΑ για τη μείωση στο ΦΠΑ στα τρόφιμα. Εγώ συμφωνώ σε αυτό. Ναι. Επιμένει για τη μείωση στην κατάργηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα. Εγώ συμφωνώ σε αυτό. Εκεί είναι ένα πεδίο αντιπαράθεσης. Θα το δούμε και σήμερα στη Βουλή. Αυτό, παιδί μου, θεωρείτε ότι υπάρχει και ένα εσωτερικό πρόβλημα στα κόμματα που δεν μπορούν να παράξουν πολιτική. Υπάρχει μια γκρίνια εσωτερική. Υπάρχει ισοκομματικές γκρίνιες και στα κόμματα εξουσίας. Εγώ νομίζω ότι και στην Δημοκρατία και στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχει αυτό. Και προσπαθούν να ισορροπήσουν. Τις διάφορες τάσεις. Το πολιτικό προσωπικό δεν κάτσε. Υπάρχουν κόμματα. Υπάρχουν κόμματα. Εγώ φανταζόμουν όταν υπάρχει ένας οργανισμός ζωντανός με ανθρώπους που σκέφτονται τα ράδια και τα λοιπά. Δεν το βλέπω. Εδώ μιλάμε για το κάθε κόμμα εξουσίας. Είναι μια ομάδα στελεχών η οποία έχει στόχο πώς θα κυβερνήσει την επόμενη μέρα. Αυτό. Αν φύγει αυτή η ομάδα στελεχών, τελείωσε. Υπάρχει κόμμα. Άρα πάει που πάει το ρεύμα. Θα λέγα ότι δεν υπάρχει, δεν υπάρχει αυτό το υπόβαθρο που είχαμε γνωρίσει. Για κάτσε τώρα, μια και λέμε για το ρεύμα. Κάτσε, ρε, έχετε μια δημοσκόπηση. Έχουμε στο Newsbomb μια δημοσκόπηση της MRB που για μένα στέλνει μηνύματα σε όλα τα κόμματα. Σε όλα. Παραμένει η πρωτιά για την Νέα Δημοκρατία. Πόσο? 8,2 τώρα, αν την έχω δει καλά. Yeah. Τώρα, δηλαδή, αν θυμάμαι καλά από έξω, είναι με αναγωγή. Και 7, κάτι έχω. είναι μια διαφορά παγιωμένη. Φαίνεται βάσει τη δημοσκόπηση. Για να μην. MRB, από εκεί πέρα. Ναι, MRB. Από εκεί πέρα να πω όμως ότι εγώ θα κρατώ δύο πράγματα. Το βλέπουμε. Το ένα είναι ότι ο κόσμος αυτό που το φοβίζει είναι η ακρίβεια. Ξέρετε πόσοι ενδιαφέρονται για τις παρακολουθήσεις. Και τώρα, επειδή. Πόσοι, για πες έτσι, για πες. Γιατί εδώ πλακωνόμαστε συνεχώς. Εγώ δεν λέω ότι δεν είναι μείζον πολιτικό θέμα. Είναι τεράστιο είναι. Πολιτικό θέμα. Εγώ λοιπόν, το λέω. Για προχωράς. Ότι δεν πρέπει να όλα στο φως και 1,8%. 1,8%. Αν θεωρούμε λοιπόν, αν θεωρούν τα κόμματα και γενικώς ότι το 1,8% είναι σημαντικό ποσοστό, δεν είναι. Άρα ο κόσμος τι ενδιαφέρει, η καθημερινότητά του. Πόσα λεφτά μπαίνουν στην τσέπη του και πόσα βγαίνουν, τι θα γίνει με την ακρίβεια, τι θα κάνει η κυβέρνηση με τα καύσιμα, πώς θα βάλει πετρέλαιο θέρμανσης. Αυτό. Επίσης, η καμπανάκι στην αντιπολίτευση, στην αξιωματική αντιπολίτευση αυτή η δημοσκόπηση. Γιατί ακόμα και στο θέμα της ακρίβειας, που η κυβέρνηση δεν τα έχει πάει και σούπερ, ναι. Προσωπική μου άποψη,
Ο κόσμος δεν πιστεύει. Δεν εισπράττει. Τι σούπερ τα έχει πάει, δεν τα έχει πάει καθόλου. Έτσι, μπράβο, δεν για να είμαστε ακριβεί τώρα, έτσι. Α, ναι. Δηλαδή, και δεν σου λέω εγώ την ευθύνη ότι ντε και καλά είναι δική τη ευθύνη. Το θέμα είναι όποιο κυβερνάει για την αντικειμενική ευθύνη. Εγώ όταν πηγαίνω να παίρνω το προϊόν χωρίς να φταίω, γιατί δεν το πληρώνω πέντε φορές πάνω. Να πω κάτι. Εγώ πήρα δημητριακά σε διάστημα 4 ημερών. Είχα ανέβει 80 λεπτά, παιδιά. Κάποιε χροκερδούν. Και εγώ να πιστέψω και τον κύριο Γεωργιάδη, θεωρώ ότι κάνει δουλειά και τα λοιπά. Πού είναι η έλεγχη? Πού είναι οι έλεγχοι? Εγώ περιμένω τους ελέγχους. Άρα λέω ότι η κυβέρνηση σίγουρα δεν τα έχει πάει καλά στο θέμα της ακρίβειας. Όμως το ότι δεν καρπώνεται αυτές τις κρίσεις, αλλά πάλι στο ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει να υπάρχει θέμα. Μήπως πηγαίνει πιο άκρα η ψήφος. Μπαίνει το κόμμα μάλλον του Κασιδιάρη, του Ηλία Κασιδιάρη, βάσει τη δημοσκόπηση, είναι πολύ κοντά στο να μπει στην πολιτική. Έχω γράψει σχετικά και νομίζω ότι υπάρχει ειδικά τα ευρήματα των δημοσκόπων ότι τους βρίσκουν κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα. Απάνω. Ναι. Γι' αυτό πήγαινε ο Άρχοντα Μητσοτάκης και οι υπόλοιποι απάνω, όρος στην Μπέλα και στην... Μπάς και σώσουν την παρτίδα, ναι. Το θέμα αυτής της ακροδεξιάς στην Ελλάδα, γιατί υπάρχουν διάφορες εκφράσεις, είναι βαθιά προβληματικό. Βαθιά προβληματικό. Και φαίνεται, γιατί είναι ένα ποσοστό της τάξης του 7-8% που αλλάζει με τα Μπέλα, αλλά εκεί είναι στα φορά, έτσι, μην κοροϊδευόμαστε. Ακρίβεια λέγαμε, γιατί λέμε ακρίβεια. Νομίζω ότι θα έπρεπε όσοι διαδηλώνουν για την ακρίβεια να πάνε έξω από την πρεσβεία της Ρωσίας και να διαμαρτυρηθούν. Πάντως, άλλες χώρες ανάσχουν πήραν άλλα μέτρα. Ναι. Αυτό να το συζητήσουμε. Αλλά καταρχήν να δούμε ποιος ευθύνεται για την ακρίβεια. Ακρίβεια δεν ήρθε από μόνη της. Όχι. Συμφωνώ. Αλλά ο τρόπος αντιμετώπισης την ευθύνη την έχει η κυβέρνηση. Ο τρόπος αντιμετώπισης έχει να κάνει με πάρα πολλά θέματα που έρχονται και από το παρελθόν. Για παράδειγμα. Τα σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα έχουν από τους υψηλότερους δείχτες κερδοφορίας από την υπόλοιπη Ευρώπη. Βέβαια, στην πανδημία έγινε κιόλας. Ναι. Αυτό δεν έχει τολμήσει κανείς να το αγγίξει. Έχουν περάσει τόσες κυβερνήσεις. Γιατί ρε παιδί μου, γιατί μονοπόλια είναι, ας πούμε, λουγοπόλια. Προφανώς. Με τα δίζελ κίνησης βλέπεις τι γίνεται. Προφανώς. Την τρέλα αυτή. Το πρόβλημα, το πραγματικό σου πρόβλημα είναι τα μονοπόλια και τα ολιγοπόλια της αγοράς. Αυτά είναι. Όταν αυτά δεν τα αντιμετωπίσει και δεν υπάρχει ελεύθερος ανταγωνισμός. Έχεις καρτέλ, τα οποία καρτέλ με συγχωρείτε πάρα πολύ. Είτε και η Επιτροπή Ανταγωνισμού τι κάνει, Ρεφάν. Αυτό. Κοίταξε, αυτό είναι το εύκολο. Έτσι, εισαγγελέας και πρόεδρε, δεν υπάρχει το εύκολο. Οι άνθρωποι κάνουν τη δουλειά τους. Αλλά δεν είναι τόσο εύκολο όσο φαντάζεται κανείς. Άντε να αποδείξεις, προσέξτε, δεν κάνουμε εδώ καταγγελία ότι τα σούπερ μάρκετ είναι καρτέλα. Η καταγγελία είναι ότι οι συνθήκες αγοράς έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί. Επιτρέπουν στα σούπερ μάρκετ να έχουν ένα πολύ ψηλό περιθώριο κέρδους. Ναι. Εγώ να πω τώρα τι έγινε στο δίζελ, με το δίζελ κίνησης. Καταργήθηκε από 1η Οκτωβρίου η επιδότηση. Μάλιστα. Περιμέναμε όλοι ότι θα ανέβει το πετρέλαιο κίνησης. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή ξαναγίνει, να είναι πιο ακριβό το πετρέλαιο κίνησης από τη βενζίνη. Αυτό πρέπει να το δώσει στο οικονομικό επιτελείο και στην κυβέρνηση. Γιατί αυτό πλήττει τους αγρότες. Τους επαγγελματίες, γιατί όλοι έχουν πετρέλαιο. Και βέβαια και τους ιδιώτες. Παιδιά, και... ακυρώνει τα μέτρα που κάνει. Πήγε, εξήγηλε μέτρα. Ελάχιστη κρίμα την κυβέρνηση. Αυτό λέω. Θέλω να είμαι δίκαιη. Φαίνεται αυτό δεν αποτυπώνεται στον κόσμο. Όταν εγώ έβαλα εχθές το πετρέλαιο κίνηση στο αυτοκίνητό μου 2,3, υπάρχει πρόβλημα. Και ρωτώ, δεν πρέπει να ξανασκεφτεί η κυβέρνηση ένα fuel pass 3, όπως είναι τώρα τα πράγματα. Ή μια επιδότηση πάλι του diesel κίνησης. Δεν πρέπει να γίνει αυτό. Είναι πόσο αντέχει το ταμείο να πω. Εντάξει, ο Σόιμπλε πάντως είπε στους Γερμανούς που το ταμείο σου είναι καλύτερο. Βάλετε δεύτερο πουλόβερ. Ναι, μας έχει συνηθίσει όμως ο Σόιμπλε. Και εδώ έλεγε, την Πέλιδες μας έλεγε, ότι πίνουμε φραπέ, έλεγε να βγούμε από το. Ναι, είδες όμως τελικά τα λέει και στους Γερμανούς. Έτσι δεν είναι ο κακό του Βλεμπλε. Είναι κακό γενικό. Του έχουν κάνει ένα κακό. Ένα κακία. Έχει ένα κακό. Γερμανία βγάζω φλίχτενε εγώ. Ναι, και ο Σόιμπλε δεν λέει τίποτα για τις δικές του ευθύνες, για τα μονοπόλια τα ρωσικά στο φυσικό αέριο. Έτσι μπορεί. Πως άκμασε η Γερμανία αυτό. Το πρόβλημα της Ευρώπης είναι η στάση της Γερμανίας έναν το Ρώσο. Να σου πω τώρα, χθες αποφασίσαν ότι, δηλαδή, έβλεπα ότι το Σπίγκελ είπε τέλος, δηλαδή είναι οριστική η θέση τους ότι όχι πλαφόν. Έλεγε το Σπίγκελ ότι οι Γερμανοί και οι Ολλανδοί. Υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει. Υπάρχει μια επιστολή τους Κρέκα, την οποία υπογράφουν και οι Ολλανδοί, νομίζω, Θανάση. Έτσι δεν είναι. Είναι όμως μιλάνε για ένα Θανάση, αυτό ψιλοπλαφόν. Α, ψιλοπλαφόν. Έχω μπερδευτεί κι εγώ, να σου πω την αλήθεια με όλο αυτό. Εγώ, να σου πω την αλήθεια από την δική μου πλευρά, δεν καταλαβαίνω τη λογική του πλαφόν. Δηλαδή, δεν έχει πλαφόν. Και εγώ τους λέω από την πρώτη μέρα δεν γίνεται. Ναι, παιδιά, όμως μια απόφαση δεν πρέπει να υπάρχει κεντρικά. Μισό λεπτό. Α πω κάτι. Μου πουλάς ντομάτες. Ναι. Και λέω εγώ, κοίταξε να δεις, δεν σου αγοράζω ντομάτες παρά αυτήν την τιμή. Και δεν μου πουλάς. Άρα δεν έχω ντομάτες. Ας κάνω ένα βρωμόλογο λοιπόν. Ένα νέο ταμείο ανάκαμψης. Καλά τώρα, εντάξει.
Πώς θα γίνει όμως. Να σου πω κάτι. Δεν βλέπετε και δεν τα ακροδεξιά κόμματα. Ένα νέο ταμείο ανάκαμψης, ένα λευτόδεντρο. Δεν υπάρχουν αυτά. Ναι, ένα και δεν βλέπετε τα ακροδεξιά κόμματα. Θα αντιμετωπίσει ένα τρομακτικό πρόβλημα και πολιτικό. Πολιτικό. Γιατί το πρόβλημα της Ευρώπης είναι ότι επί τόσα χρόνια δεν έχει φροντίσει να παίξει το χαρτί της ανάπτυξης, έπαιξε το χαρτί της αποικιοκρατίας. Ναι, επίσης οι κοινωνικές αναταραχές, θυμηθείτε το, ο χειμώνας θα είναι στην Ευρώπη. Ναι. Πολλές κοινωνικές. Στη Γαλλία είδατε τι γίνεται. Με τα δηληστήρια. Με την απεργία, με τα δηληστήρια. Ξύλο, για να βάλουν παιδάκι. Παιδάκι μου πάει ο αστυνομικός και κοιτάει και λέει του αλωνού: έχεις 3 τέρατα βενζίνη, δεν βάζεις. Ναι. Του λέει ο αστυνομικός. Ναι, ναι, έτσι είναι. Λοιπόν. Αν το πράγμα. Τον στεναχωρήσαμε. Ποιον, όχι, το μελετάω, φιλοσοφικά το βλέπω. Εάν το πράγμα πάντως έτσι ζωρίσει περισσότερο, που δεν ξέρουμε πού θα πάει. Δεν είναι... Ίσως είμαστε πολύ στην αρχή ακόμα. Ναι. Εκεί θα συμφωνήσω με την Αμαλία ότι θα δούμε άσχημα πράγματα και σε κοινωνικό επίπεδο. Επίπεδο κοινωνικό πολιτικό. Θα πέσουν κυβερνήσεις, θα υπάρχει πολιτική αστάθεια. Και εκεί νομίζω ποντάρει και ο Βλαδίμηρος. Ναι. Σε αυτό, στην αστάθεια. Ναι, αφού δεν είχε σχεδιασμό η Ευρώπη. Μήπως θες να έρθεις μετά με τον Θανάση να βγαίνω να πούμε δύο κουβέντες. Θα τα πούμε εδώ όλα μετά. Θα τα πούμε εδώ. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε κάτι άλλο. Εν πάση περιπτώσει. Εγώ να πω σήμερα για τη Βουλή. Να πει. Γιατί θα είναι άλλη μία σύγκρουση. Εφόλυση σύλληψη. Προσωπική. Φαντάζομαι. Όλα θα τα βάλει και θα τα βάλει και ο κ. Μητσοτάκης και ο Αλέξης Τσίπρας. Όμως θα δούμε πάλι ένα brand affair. Μητσοτάκη Τσίπρα. Δηλαδή πια μπαίνουμε σε λοιπόν, αυτό. Λοιπόν, να μου το θυμάσαι. Η μισή συζήτηση θα είναι για την ιστορία των βιασμών σήμερα. Για τον βιασμό ή των παρακολουθήσεων. Και των παρακολουθήσεων. Και τον παρακολουθήσει. Για κρατήστε το αυτό που σας λέω. Εντάξει, για τις παρακολουθήσεις τώρα. Να μην ακούσουμε τίποτα πάλι ότι φταίει, ξέρω εγώ, Μητσοτάκη, αν θα πάρουν F-16 Αμερικάνοι ή οι Τούρκοι, έτσι. Αυτό ναι. Να μην τα ακούσουμε και αυτό. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι η πρώτη ανακοίνωση βγήκε 7.30 το πρωί, ναι. Το ΣΥΡΙΖΑ ήταν πολύ επιθετική. Μετά ήταν λίγο πιο μαζεμένες στάσεις. Λίγο... γιατί όλοι καταλάβαμε στη συνέχεια ότι υπάρχει άλλο στάδιο. Έτσι. Yeah. Υπάρχει άλλο στάδιο. Ναι, εγώ αλλά λίγο τεχνικά να κάνουν όλοι ένα βήμα πίσω. Εγώ λέω ότι το αν θα πάρει η Τουρκία F-16 ή δεν θα πάρει η Τουρκία F-16 δεν είναι ούτε νίκη του Μητσοτάκη ούτε ήττα του Μητσοτάκη. Έτσι είναι θέμα η Ελλάδα τι κερδίζει για τη χάρη. Εθνικό θέμα αυτό που λέει. Προφανώς θα είναι. Και νομίζω ότι έτσι πρέπει να αντιμετωπίσουμε όλα τα εθνικά θέματα. Γιατί είναι πολύ δύσκολες οι ώρες που περνάμε. Εγώ θα σημειώσω μόνο ότι ο κ. Αβραμόπουλος σε μια συνέντευξη που μας έδωσε. Σημείωσε και τον πιστεύω ότι είναι η πρώτη φορά που φοβάται. Φοβάται ένα θερμό επεισόδιο. Η πρώτη φορά που το βλέπει ότι αυτό είναι πάρα πολύ πιθανό. Λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι, ευχαριστούμε θερμώς. Θα τα πούμε συντόμως και πάλι. Καλές επιτυχίες ευχόμεθα. Καλές ειδήσεις ευχόμεθα. Μάταιες ελπίδες τέτοιες, μην καταδεχθείς, έλεγε ο Καβάφης.